πάμε όμως να καλημερίσουμε την Βάσκια Ηλιοπούλου, γιατί είναι στο αμαξοστάσιο, στο Αττικό Μέτρο, εκεί στο Κηφισό. Καλά τη βλέπετε. Φοράει και την φόρμα της και καλά κάνει. Πρέπει να έχει όλους τους κανόνες ασφαλείας. Γιατί θα μας δείξει τώρα η Βάσκια και με τη βοήθεια του καλού συναδέλφου οπερατέρ τι κάνουν εκεί πέρα. Βλέπουμε γκράφιτι πάνω στους σειρμούς, αλλά θα μας τα πει η Βάσκια. Γιατί θα δούμε τη διαδικασία αντιγκράφιτι, Βάσκια, έτσι. Ακριβώς. Καλημέρα, Γιώργο. Εμείς βρισκόμαστε σε ένα από τα αμαξοστάσια της ΤΑΣΥ. Πίσω μου βλέπετε ένα σειρμό της γραμμής 1 του μετρό. Είναι η εικόνα που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Εικόνα ενός σειρμού ταλαιπωρημένου, διαχρονικά ταλαιπωρημένου. Έχει υποστεί βανδαλισμούς. Είναι γεμάτος γκράφιτι. Βλέπετε όλα τα βαγόνια είναι γεμάτα γκράφιτι. Εμείς όμως εδώ σήμερα θα δείξουμε γιατί είναι ο πρώτος σειρμός στον οποίο θα εφαρμοστούν αντιγκράφιτι πρακτικές και θα σας τα δείξουμε όλα με την κάμερα του Earth News. Πάμε με τη βοήθεια του Πέτρου του Λιόλιου να δούμε όλη τη διαδικασία. Βλέπετε η μία πλευρά δεν έχουν εφαρμοστεί ακόμα οι αντιγκράφιτι πρακτικές. Εμείς θα σας δείξουμε όμως την άλλη πλευρά που είναι ήδη ολοκληρωμένη. Είπαμε είναι ο πρώτος σειρμός στον οποίο έχει εφαρμοστεί αυτή η πρακτική αντιγκράφιτι προστασίας, που όχι μόνο θα σβήσει τα παλιά γκράφιτι, αλλά θα θωρακίσει τους σειρμούς με αυτά τα υλικά δηλαδή που θα χρησιμοποιηθούν. Ενδεχόμενοι βανδαλισμοί θα είναι πάρα πολύ εύκολο να σβηστούν. Βλέπετε λοιπόν την εικόνα, όλα το συνεργείο καθαριότητας είναι εδώ και εργάζεται. Αυτή η πλευρά είναι ολοκληρωμένη. Βλέπετε το αποτέλεσμα. Τα συνεργεία είναι εδώ από τέλη Σεπτέμβρη και εργάζονται και ήδη όλη η μισή πλευρά δηλαδή του σειρμού είναι έτοιμη και εξωτερικά και εσωτερικά. Βλέπετε επαναβάφονται οι πόρτες, έχουν τοποθετηθεί αυτά τα υλικά που εάν κάποιος προσπαθήσει να βανδαλίσει ξανά το σειρμό θα είναι πάρα πολύ εύκολο να καθαριστεί. Μάλιστα. Άρα εδώ πέρα, από την αριστερή πλευρά, αυτό που μας περιγράφεις είναι ουσιαστικά οι εικόνες που είδαμε στην αρχή. Είχαν γκράφιτι απάνω, ουσιαστικά μπορεί να μην φαίνονταν ούτε τα παράθυρα ούτε οι πόρτες. Και κοιτάξτε τώρα πώς είναι αυτή την ώρα που καθαρίζουν, έτσι. Ακριβώς. Και λέτε να δούμε και το εσωτερικό του σειρμού. Καταρχάς, να σας πω ότι πρόκειται για σειρμούς της γραμμής 1 του μετρό, γιατί είναι η πιο εκτεθειμένη γραμμή. Είναι ο ηλεκτρικός που λέμε, που είναι πιο ευάλωτη σε βανδαλισμούς. Στο μετρό είναι πιο δύσκολο κάποιος να κάνει γκράφιτι, τουλάχιστον εξωτερικά. Εσωτερικά όμως έχουμε πρόβλημα σε όλους τους σειρμούς. Τώρα βλέπετε, είναι πεντακάθαρη και μάλιστα. Πέτρο, αν μπορούμε να δείξουμε και τον χάρτη, είναι ένας καθαρός χάρτης. Εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην υπάρχουν μουτζούρες, να μην υπάρχουν συνθήματα, γιατί ο κόσμος θέλει να δει ποιες είναι οι στάσεις, ποια πορεία θα πάρει. Εδώ λοιπόν βλέπετε καθαρά όλες τις στάσεις. Είναι ένας σειρμός για τους πολίτες, για τους επιβάτες που πληρώνουν το εισιτήριό τους και αξίζουν ένα μέσο μεταφοράς καθαρό και για εκείνους. Μάλιστα, αυτή είναι η εικόνα που βλέπουμε και μάλιστα, Βάσκια, τώρα εσύ έκανες ρεπορτάζ. Πόσο χρονικό διάστημα χρειάζεται για να καθαρίσουν ένα σειρμό? Γιατί δεν είναι. Εντάξει, εμείς βλέπουμε τώρα τη διαδικασία. Θα θέλει, φαντάζομαι, και κάποιες έτσι ημέρες. Ναι, είναι ήδη από τέλη Σεπτέμβρη και έχουν καθαρίσει τον μισό σειρμό, την μία πλευρά. Είναι δύσκολο, μου λένε. Η πρώτη φορά όμως είναι δύσκολη, γιατί με αυτά τα υλικά που βάζουν θωρακίζουν τους σειρμούς και αν κάποιος τα ξαναβανδαλίσει, θα είναι πολύ πιο εύκολο να σβηστούν. Είναι μια παρέμβαση ύψους 400.000 ευρώ, να σου πω, Γιώργο. Για όλους τους σειρμούς αυτούς που έχουν σταδιακά θα γίνει σε όλους τους σειρμούς. Ακριβώς. Σταδιακά θα γίνει σε όλους τους σειρμούς. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα που παίρνουμε εκεί από το αμαξοστάσιο, στο Αττικό Μετρό, στον Κηφισό, και βλέπουμε εκεί πώς δουλεύουν τα συνεργεία, πώς προσπαθούν να καθαρίσουν αυτές τις εικόνες και όπως μας είπες, Βάσια, είναι σημαντικό και αυτό ότι το υλικό που βάζουν τώρα, γιατί τώρα θέλει περισσότερη δουλειά, είναι ώστε αν ξαναπροσπαθήσουν κάποιοι να ζωγραφίσουν, να κάνουν γκράφιτι, θα είναι πολύ πιο εύκολο να σβηστούν μετά, έτσι. Δεν θα μένει μετά όλο αυτό απάνω. Αυτός είναι ο σκοπός και γι' αυτό αυτή η πρώτη φορά είναι ο πρώτος σειρμός που βλέπουμε τώρα με την κάμερα του Earth News να εφαρμόζεται αυτή η αντιγκράφιτι προστασία. Αυτή η πρώτη φορά είναι η πιο δύσκολη, Γιώργο. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπουμε τις δύο εικόνες και να σε ευχαριστήσω, Βάσκια Ηλιοπούλου, άλλωστε θα τα πούμε και πιο μετά. Και πάμε να καλημερίσουμε τον αναπληρωτή Υπουργό Υποδομών και Μεταφορών, τον κύριο Κυρανάκη. Καλημέρα, Υπουργέ. Καλημέρα. Σας καλημερίσαμε με δικό σας θέμα και μάλιστα καλή πρωτοβουλία. Η καθαριότητα είναι μισή αρχοντιά που λέει και ο λαός. Και ο θυμόσοφος λαός. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Όταν ανέλαβα το Μάρτιο συνάντησα μια πάρα πολύ κακή εικόνα εγκατάλειψης στη γραμμή 1, στον ηλεκτρικό, ο οποίος είναι ανοιχτός σε πάρα πολλούς βανδαλισμούς που επιχειρούνται σχεδόν καθημερινά από ανθρώπους που θέλουν να κάνουν γκράφιτι.
Και για να καταλάβει ο κόσμος, αυτά τα γκράφιτι τα οποία καθαρίζουν οι ειδικές ομάδες και τα συνεργεία είναι μαζεμένα γκράφιτι 20 ετών. 20 ετών. Δεν ξέρω αν έχουμε την εικόνα ακόμα που θες να το δείξουμε αυτό που λέει ο Υπουργός. Είναι γκράφιτι 20 ετών. Αυτό δηλαδή που το ρεπορτάζ που μας περιέγραφε τώρα η Βάσια Ηλιοπούλου, μιλάμε για γκράφιτι που βράνε και από 20 χρόνια, έτσι. Ακριβώς. Άρα λοιπόν περίπου κάθε βαγόνι θέλει λίγο λιγότερο από μία εβδομάδα για να μπορέσει να καθαριστεί 4-5 μέρες. Και σε 3 μέτωπα θα επιχειρήσουμε να καθαρίσουμε τη γραμμή 1, τον ηλεκτρικό. Ποια είναι τα 3 μέτωπα? Το ένα είναι αυτό που δείξατε, με το αντιγκράφιτι, το οποίο σωστά ανέφερε και η συνάδελφός σας, ότι η πρώτη φορά είναι δύσκολη, από εκεί και μετά καθαρίζουν εύκολα λόγω των νέων υλικών που βάζουμε. Δεύτερον, θα ντύσουμε αρκετά βαγόνια με καμπάνιες, με μηνύματα, με μια σειρά από αισθητικές παρεμβάσεις, ώστε και μέσα και έξω να είναι καθαρά. Αλλάζει εικόνα. Εγώ επιμένω και στο μέσα και στο έξω, γιατί για παράδειγμα κάποια μπορεί να μην έχουν air condition, έτσι. Ακριβώς. Και τρίτον,